Τις τελευταίες ημέρες οι Βρετανοί φέρουν βαρέως μια σημαντική για αυτούς απώλεια. Το καμάρι του βρετανικού ναυτικού, το ιστιοφόρο Sir Winston Churchill, πέρασε σε ελληνικά χέρια. Η εταιρεία που το αγόρασε σκοπεύει με τις κατάλληλες μετασκευές να το διαμορφώσει σε σκάφος για λαμπερές κρουαζιέρες. Οι Άγγλοι του έδωσαν το όνομα του πρώτου Λόρδου του Ναυαρχείου και στη συνέχεια Πρωθυπουργού της Αγγλίας κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Βρισκόμαστε πάνω στο ιστιοφόρο Sir Winston Churchill. Η Μεγάλη Βρετανία ήταν γνωστή ως χώρα θαλασσοκράτηρα και δικαίωσε τη φήμη της στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο κάτω από την καθοδήγηση του Πρωθυπουργού του Πολέμου και της Ειρήνης Sir Winston Churchill. Ακόμη και σήμερα οι Άγγλοι, τηρώντας την παράδοση, εκπαιδεύονται σε ιστιοφόρα για να διατηρήσουν την πιο δύσκολη τέχνη στη θάλασσα, την ιστιοπλοεία. Η ύπαρξη των τόσων πολλών σκηνιών τα οποία βλέπετε σε όλα τα άλγουρα ουσιαστικά μαρτυρούν ότι το σκάφος, παρόλο που το 1966 σχεδιαζόταν σκάφη με πάρα πολλές ευκολίες, το συγκεκριμένο σκάφος δεν σχεδιάστηκε με καμία ευκολία, διότι η πρόβλεψη ήταν ότι έπρεπε τα 55 παιδιά τα οποία ήταν εδώ να έχουν κάτι να κάνουν. Το ιστιοφόρο Sir Winston Churchill κατασκευάστηκε στην Αγγλία το 1964 ειδικά για να εκπαιδεύει τους μελλοντικούς ιστιοπλώους που θα ταξιδεύουν σε όλο τον κόσμο. Ουσιαστικά χρησιμοποιείται για να ειδοποιεί τον καπετάνιο ο οποίος κάθεται κάπου πιο πίσω ότι έχουν πάρει την άγκυρα πάνω, ότι φεύγουν ή πόσα κλειδιά έχουν πάρει ή πότε φτάνουν. Το Sir Winston Churchill βρίσκεται από χθες στο Αιγαίο. Πέρασε σε ελληνικά χέρια, κάτι που φαίνεται να στοίχησε στους Άγγλους. Ήταν τέτοια η αδυναμία τους στο συγκεκριμένο ιστιοφόρο που ο Βρετανικός τύπος, αμέσως μετά την πώληση, έγραψε ότι εμείς πήραμε τα μάρμαρα του Παρθενώνα και οι Έλληνες μας πήρανε το Sir Winston Churchill. Δημιούργησε πραγματικά ιστορία με τον κόσμο που είχε απάνω, που εκπαίδευσε παιδιά γνωστών και μη, τις εκδρομές του που έκανε, τα ταξίδια του που έκανε στον Ατλαντικό. Και το γεγονός ότι μέσα από αυτό το σκάφος μάθανε πάρα πολύ πώς να δουλεύουν σωστά ένα πραγματικό ιστιοπλοϊκό σκάφος. Περισσότεροι από 60.000 άνδρες και γυναίκες έχουν εκπαιδευτεί πάνω στο Churchill. Εδώ πέρα πραγματικά γινόταν η εκπαίδευση. Δηλαδή τα παιδιά τα οποία ερχόντουσαν απανιώτησαν όλες οι ανέσεις του σπιτιού τους. Ένας Churchill λοιπόν θα ταξιδέψει στις ελληνικές θάλασσες, όπως πριν από 40 χρόνια που ο Αριστοτέλης Ωνάσης φιλοξενούσε τον Πρωθυπουργό Churchill πάνω στο θαλαμιγό Χριστίνα και διέσχιζαν τη Μεσόγειο.